Κύριε Μπουραντά, καλημέρα σας. Καλημέρα κύριε Διακήρυτη, καλημέρα και στους ακροατές σας. Είστε καλά, έχουμε αρκετό καιρό να τα πούμε. Χαίρομαι που σας ακούω. Κάθε φορά που τα λέμε τα πράγματα πάνε από το κακό στο χειρότερο. Αυτό είναι όντως μία παρατήρηση κάθε φορά και χειρότερα, παρότι κάθε φορά μας υπόσχονται καλύτερες μέρες και γι' αυτό μας υποβάλλουν και στα... Όχι, κάθε φορά μασώνουν. Κάθε φορά μασώνουν, ναι. Τα τελευταία 3 χρόνια συνέχεια μασώνουν. Σωζόμεθα συνεχώς. Λοιπόν, τι βλέπετε να γίνει απόψε? Θα γίνει τίποτα, καμιά ανατροπή, καμιά ανυπακοή, θα έχουμε έτσι κάτι... Κυρία Διακήρυτη, από ό,τι μπορώ να εκτιμήσω, γιατί κανείς δεν ξέρει, ναι. Ούτε οι ίδιοι πιστεύω, αλλά και οι ίδιοι εκτιμήσεις κάνουν, νομίζω δεν θα έχουμε κάτι σοβαρό. Αν υπάρξουν μερικές διαφοροποιήσεις βουλευτών θα υπάρξουν, αλλά δεν θα έχουμε κάτι σοβαρό, διότι και αυτοί οι βουλευτές που διαφωνούν έχουν τεράστια ευθύνη, διότι αν βρίσκονται σήμερα σε αυτό το δίλημμα των βάρβαρων μέτρων του να επιλέξουν μεταξύ ακαριαίου και αργού θανάτου, όπως λέω, έχουν τεράστια ευθύνη, γιατί αυτή η κατηφόρα των δεκαετιών, αλλά κυρίως των τελευταίων 3 χρόνων, αυτοί οι βουλευτές ήταν μέσα στα κυβερνώντα κόμματα. Άρα τώρα είναι, πιστεύω, μερικές διαφωνίες είναι ειλικρινείς, μερικές είναι για την τιμή των όπλων, γιατί οι πολίτες βλέπουν ότι αυτά είναι διέξοδα και θα μας οδηγήσουν και σε άλλα. Οπότε δεν νομίζω ότι θα έχουμε κάτι σοβαρό σαν ως πολιτική εξέλιξη. Πάντως μιλάτε είτε για ακαριαίο είτε για αργό θάνατο. Πάντως σε κάθε περίπτωση για θάνατο, έτσι. Ασχέτως πώς αυτός θα επιτευχθεί. Προσέξτε αν δεν αλλάξουν πολιτική και δεν αλλάξουν πρακτική, δυστυχώς είναι αυτό που είχαμε πει πριν 2-3 χρόνια, θα γίνουμε μια τριτοκοσμική χώρα. Θα πάμε σε μια κινηζοποίηση της χώρας μας. Απλά ο αργός θάνατος κερδίζει χρόνο και υπάρχουν πάντα πιθανότητες να γίνει κανένα θαύμα, ναι, ή να αλλάξει κάτι στην πολιτική κατάσταση. Να σας πω όμως τώρα, κύριε Μπουραντά, το γεγονός ότι έχουν περάσει 2,5, κοντεύουν 3 χρόνια με αυτές τις πολιτικές. 3 χρόνια ακριβώς, από το 2009. Ναι, από το 9, από τότε που έγιναν οι εκλογές και είχαμε την αλλαγή στο τιμόνι της χώρας, έχουν συμπληρωθεί 3 χρόνια ακριβώς. Το θέμα λοιπόν είναι το εξής. Πώς είναι δυνατόν να μιλάμε ακόμα για αποτυχημένες πολιτικές, όταν είχαν τη δυνατότητα μέσα από τα μνημόνια που προηγήθηκαν, από το μεσοπρόθεσμο που προηγήθηκε, από τους εφαρμοστικούς, κάθε χρόνο οι δείκτες να επιδεινώνονται? Και το ξέρουν επισήμως, δεν είναι ότι το ισχυρίζεται αυτό η αντιπολίτευση σε μια λογική στήρας αντιπαράθεσης. Διάβαζα τις προάλλες το συνοδευτικό κείμενο του μεσοπρόθεσμου, που είναι ένα τεχνικό κείμενο από το ίδιο το Υπουργείο Οικονομικών, και αποτύπωνε τους λόγους για τους οποίους έπεσαν έξω και οι κυβερνήσεις και η Τρόικα. Και διερωτάται λοιπόν κανείς τι ηρωνία, αλήθεια, τι τραγική ηρωνία, τι κοροϊδία είναι αυτό το κείμενο να συνοδεύει το μεσοπρόθεσμο, που είναι όλα τα προηγούμενα σε τρισχυρότερη μορφή. Δηλαδή αυτό το παράλογο δεν μπορώ να το εξηγήσω. Εσείς δίνετε κάποια ερμηνεία? Μια ερμηνεία που μπορεί να δώσει κανείς είναι ότι οι δανειστές είναι κολλημένοι, είναι μέσα στο κουτί της άκρας νεοφιλελεύθερης πολιτικής, που σημαίνει για τη χώρα εσωτερική υποτίμηση, που συνεπάγεται ανεργία, φτώχεια και διάλυση του παραγωγικού ιστού της χώρας, ό,τι έχει απομείνει, και έλλειψη ρευστότητα στην αγορά και όλα αυτά που γνωρίζουμε. Το εξηγώ λοιπόν ως μια ιδιοληψία. Δεν θέλω να κάνω σενάρια ως καθηγητής. Τι κερδίζουν από αυτό, κύριε καθηγητά? Τι κερδίζουν? Γιατί σε τελευταία ανάλυση έλλειψη ρευστότητας σημαίνει ότι ούτε οι δημοσιονομικοί στόχοι, αν υποθέσουμε ότι θέλουν να γεμίσουν τα ταμεία, γεμίζουν. Απέναντίας άλλα γράφουν στις ασκήσεις επί χάρτου που κάνουν και άλλα προκύπτουν στην πραγματικότητα. Η καταναλωτική δύναμη μειώνεται, εξανεμίζεται στην ουσία, οπότε οι οικονομίες όπως η Γερμανία, ας πούμε, που μας τροφοδοτούσε με διάφορα αγαθά, τώρα δεν μας τροφοδοτεί πλέον, άρα πλήττεται και αυτή μέσα από αυτή τη διαδικασία. Ποια είναι η λογική τελικά αυτού του πράγματος? Η λογική τους είναι ότι χρησιμοποιώντας χρήματα από τις μειώσεις των μισθών και τις αυξήσεις των
φόρων, γιατί μόνο αυτό κάνουν, μειώνουν μισθούς και συντάξεις, αυξάνουν φόρους. Κάτι άλλο δεν έχουμε δει να κάνουν. Πιστεύουν οι δανειστές. Τώρα οι υπάλληλοι εδώ πέρα της κυβέρνησης το κάνουν για να διατηρήσουν τις θέσεις τους στην πολιτική εξουσία, στη διακυβέρνηση. Οι δανειστές, η λογική των δανειστών είναι, πιστεύουν ότι έτσι θα πάρουν ένα μέρος των χρημάτων τους και το υπόλοιπο όταν μια χώρα θα πηγαίνει όπως πηγαίνει, θα πέσουν και τα ακίνητα και οι αποκρατικοποιήσεις και όλα, οπότε μέσα από την αγορά θα κερδίσουν το υπόλοιπο μέρος των αυτών που τους χρωστούν. Έτσι λοιπόν εξηγείται, γιατί το χρέος σε κάθε περίπτωση δεν είναι και δεν πρόκειται να γίνει διαχειρίσιμο. Όχι, δεν έχουν και οι ίδιοι αυτό. Ναι, δεν έχουν καμία ψευδαίσθηση του ότι τα χρήματα τα οποία δανείζουν θα τα πάρουν πίσω ως χρήμα το οποίο θα προκύψει από τις περικοπές. Δεν μπορούν να τα πάρουν. Θα πάρουν όσοι μπορέσουν, όπως παίρνουν τώρα με αυτά που κάνουν. Και από εκεί και πέρα εγώ νομίζω αυτό που βλέπουν είναι ότι θα μπορέσουν να κάνουν επενδύσεις σε πολύ χαμηλές τιμές. Αυτό που είχε πει δηλαδή ο Ράιχεμπαχ πριν από ένα περίπου χρόνο, τον περασμένο Νοέμβριο το είχε πει, αν δεν κάνω λάθος, ότι αν η Ελλάδα δεν πιάσει πάτο, μην περιμένετε να δείτε επενδυτές. Το πρόβλημα, κυρία Διακίδη, δεν είναι τι κάνουν οι δανειστές. Το θέμα είναι τι κάνουμε εμείς. Τι θέλουν οι δανειστές. Το θέμα είναι τι κάνουμε εμείς. Εγώ πιστεύω, και το είχα γράψει σε αρκετά άρθρα μου από το 2000, την αρχή του 2010, ότι υπήρχαν άλλες πολύ καλύτερες εναλλακτικές λύσεις από το να πάμε στο μηχανισμό της Τρόικα. Και ένα πράγμα που μονότονα επαναλαμβάνω από τότε είναι ότι αυτή τη στιγμή ξέρουμε ότι στην Ελλάδα αυτά τα δάνεια και ό,τι έγινε στην Ελλάδα κάποιοι πλουτίσανε. Και αυτοί κάποιοι δεν είναι 2 ή 3, 4, 5 χιλιάδες. Αν βάλουμε κάπου τον πύχη, μπορούμε να μιλάμε για 150 με 200 χιλιάδες, οι οποίοι πλουτίσαν μέσω της φοροδιαφυγής, της εισφοροδιαφυγής, της δαμοδιαφυγής και της διαφθοράς, της μίζας δηλαδή, σε όλα τα επίπεδα. Αυτοί οι άνθρωποι ξέρουμε ποιοι είναι, ξέρουμε ότι τα λεφτά τους που τα έχουν, τουλάχιστον σε μεγάλο ποσοστό, τα έχουν βγάλει έξω και ένα ποσό, και αυτό η Τράπεζα Ελλάδος, ποιοι βγάλαν χρήματα το ξέρει, και αυτές τις λίστες είναι αστεία πράγματα. Όσοι βγάλαν χρήματα έξω από την Ελλάδα είναι γνωστό, και από την άλλη μεριά τα υπόλοιπα χρήματα τα έχουν εντός της Ελλάδας, τα έχουν κάνει βίλες, τα έχουν κάνει πολυτελή κατανάλωση, και η οποία και αυτή την ξέρουμε. Δηλαδή το πόσο πληρώνω εγώ νερό για να ποτίζω τον κήπο μου, μπορεί να το ξέρει, το κράτος το έχει, γιατί πληρώνω στο Δήμο. Σωστά. Το πόσο πληρώνω ασφάλεια στα αυτοκίνητά μου ή δίδακτρα στα παιδιά μου, το ξέρουνε. Το πόσο πληρώνω ρεύμα, το ξέρουνε. Τις καταθέσεις μου τις ξέρουνε. Τις επενδύσεις μου τις ξέρουνε. Και αν δεν ξέρουν το 100%, ξέρουν το 80%. Κατά συνέπεια, ο δρόμος και αυτό που πρέπει να κάνουν, γιατί για να υπάρξει ρευστότητα στην αγορά, γίνουν επενδύσεις. Και οι ξένοι, γιατί αυτό ίδιο λένε. Γιατί να έρθουμε εμείς να κάνουμε επενδύσεις όταν εσείς παίρνετε τα λεφτά σας και πάτε και αγοράζετε στο Λονδίνο σπίτι και τα βγάζετε έξω. Έχουν και ένα δίκιο. Όταν εμείς κάνουμε αυτό. Άρα λοιπόν οι κυβερνήσεις μέχρι τώρα και της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ και στις κυβερνήσεις αρνούνται πεισματικά να συγκεντρώσουν χρήματα από αυτούς που απροκάλυπτα φοροδιαφύγανε, δασμοδιαφύγανε και ζουν προκλητικά. Και αυτό το είδαμε και με τη λίστα Λαγκάρντ, αυτές τις απίστευτες φεδρότητες οι οποίες έγιναν. Αυτό ήταν ένα απλό δείγμα από μια τράπεζα. Δηλαδή απίστευτο όμως, έτσι, ο τρόπος δηλαδή διαχείρισης του θέματος, όταν από αυτή τη μία τράπεζα πόσα δισεκατομμύρια ευρώ κατάφεραν να συλλάβουν άλλες χώρες, όπως η Γαλλία, όπως η Ισπανία, έτσι. Πόσες χώρες έκαναν. Τώρα, αυτό και για τα προσωπικά δεδομένα, επιλεκτικά βέβαια, έτσι, γιατί έχουμε και επιλεκτικές ευαισθησίες σε ό,τι αφορά αυτού του είδους τα ζητήματα. Διότι μιλάνε, αν μπορούσαν να τα χρησιμοποιήσουν, δεν χρειαζόταν η λίστα Λαγκάρντ. Έχουν τις λύσεις της Τράπεζας Ελλάδος. Έχουν τους λογαριασμούς μας, μπορούν να κάνουν εξόρυξη στοιχείων από υφιστάμενες τράπεζες δεδομένων. Αυτό δεν θέλει, αν κανείς χρησιμοποιήσει τεχνικούς, 200, 300 όσο χρειαστούν, δεν είναι σημαντικό πράγμα.
μέσα σε 2 μήνες μπορούν να κάνουν διασταυρώσεις έτσι με τα καθαριστικά μας και να δουν, και δεν μιλάω να κάνουν διασταύρωση για έναν άνθρωπο που μένει στα δυτικά προάστια της Αθήνας, δουλεύει υδραυλικός και μπορεί να φοροδιέφευγε 15.000 το χρόνο. Αυτά είναι αστεία. Πρέπει να πάρουν αυτούς, όπως λέω, που έχουν πάρει πολλά χρήματα, να κάνουν διασταυρώσεις και να τους στείλουν... Ναι. Κύριε καθηγητά, 2,5-3 χρόνια τα λέμε αυτά. Γιατί δεν τα κάνουν? Δεν μπορούν ή δεν θέλουν? Όχι, κατά την άποψή σας? Δεν θέλουν. Τους έχω προκαλέσει πάρα πολλές φορές και στην τηλεόραση και στις συνεντεύξεις μου. Αν κάποιος ισχυριστεί ότι αυτό δεν γίνεται τεχνικά, να έρθουν να μου το πούνε. Δεν θέλουν, αρνούνται πεισματικά, όχι δεν θέλουν, αρνούνται πεισματικά να το κάνουν. Για τους ευνόητους λόγους. Και την πληρώνει ένας κόσμος όμως, αυτά που λέμε τα μικρομεσαία 30 ευρώ εισοδήματα. Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν φάρμακα, και σας πληροφορώ, αν γυρίσετε και στη Ρόδο, δεν ξέρω στη Ρόδο, αλλά αν γυρίσετε εδώ στην Αττική και δείτε τις βίλες πως ζουνε, όχι 10.000, από πολλές δεκάδες χιλιάδες, θα καταλάβετε. Δεν είναι κρυφά. Μάλιστα. Πάμε δηλαδή ουσιαστικά στους πολύ πλούσιους και στους πολύ φτωχούς. Έτσι, φτωχοποιείται η κοινωνία, μεσαία τάξη και κάτω. Και είναι η μεσαία τάξη συρρυκνώνεται. Έχει τελειώσει. Διαλύεται μάλλον. Έχει τελειώσει ίσως και αυτή την ώρα που μιλάμε. Που πούμε μόνο 1.300.000 άνεργοι. Αφήστε μόνο τις μειώσεις των μισθών και των συντάξεων και τις αυξήσεις των φόρων. Σωστά, γιατί λέμε τώρα για αυτούς που είναι εντελώς άνεργοι, αλλά δεν νομίζω ότι αυτός που παίρνει 300 ευρώ θεωρείται ότι εργάζεται, έτσι, ή ότι μπορεί να ζήσει. Δεν μπορεί να ζήσει, γιατί το άλλο που δεν καταλαβαίνουν, ότι παρότι κάνουν αυτό, οι τιμές δεν πέφτουν, γιατί οι δομές της αγοράς και της ελληνικής οικονομίας είναι τέτοιες που είναι πολύ απλοϊκή σκέψη, ότι αν θα ρίξουμε τους μισθούς και τις συντάξεις θα πέσουν και οι τιμές. Δεν πέφτουν οι τιμές. Δεν πέφτουν και γιατί αυξάνουν τους φόρους, και δεν πέφτουν και γιατί οι δομές της αγοράς και της οικονομίας είναι τέτοιες. Γιατί ξέρετε, αν είχαμε και μια εσωτερική υποτίμηση, δηλαδή να πέσουν και οι τιμές, τέλος πάντων, για να υπάρξει μια αντιστοιχία στη μείωση των μισθών και στο ύψος των τιμών, θα μπορούσε να πει κανείς, τέλος πάντων, ότι κουτσά στραβά τα κουτσοκαταφέρνουμε. Τώρα αυτή την ώρα, ακριβώς επειδή έχουμε και τις αυξήσεις στις τιμές, η ψαλίδα ανοίγει ακόμα περισσότερο. Έτσι. Μπορεί να λένε, ας πούμε, ότι μειώσαμε, λέει, τους μισθούς 20-30%. Μα δεν είναι 20-30% όταν ανέβηκαν οι τιμές άλλο 20%. Έτσι. Διότι αυξηθήκαν οι φόροι. Είναι απλό. Έτσι. Πού πάει αυτή η δουλειά τώρα, κύριε Μπουραντά? Μάλλον πριν δούμε πού πάει αυτή η δουλειά, υπάρχει μια φιλολογία από μια μερίδα έτσι παρατηρητών όλης αυτής εδώ της κατάστασης, ότι είναι ένα οργανωμένο σχέδιο το να γίνει απικία η χώρα, το να γίνει γερμανικό προτεκτοράτο. Αλωνίζει ο Φούχτελ εδώ, ήρθε και εδώ στη Ρόδο, είδε τους δημάρχους, είδε τον περιφερειάρχη, γίνονται συμφωνίες. Ο Στυλιανίδης στέλνει έγγραφα που τους λέει συνεργαστείτε με τους Γερμανούς σε αυτές και σε εκείνες, ας πούμε, τις κατηγορίες, τις δραστηριότητες, όπως είναι από τα σκουπίδια μέχρι την πρόνοια. Όλο αυτό το συμμερίζεστε εσείς, ή ανήκει στη σφαίρα, όπως λένε κάποιοι άλλοι, της συνωμοσιολογίας και ότι τίποτα τέτοιο δεν ισχύει? Εγώ δεν μπορώ σαν καθηγητής μάλλον να μιλήσω για συνωμοσίες κλπ. Ναι, όχι, δεν είναι συνωμοσία, είναι για γεγονότα. Είναι γεγονότα, έτσι. Γεγονότα φανερά. Όταν η χώρα την οδηγούν εκεί που την οδηγούν οι δικοί μας, οι ξένοι έχουν συμφέροντα και προωθούν τα εθνικά τους συμφέροντα. Και τώρα τα συμφέροντα δεν είναι ο πόλεμος όπως γινόταν παλιά, είναι οικονομικός πόλεμος, είναι οικονομικά συμφέροντα. Άρα οι ξένοι προσπαθούν να προωθήσουν τα εθνικά τους συμφέροντα. Το ζήτημα είναι τι κάνουμε εμείς. Σαφέστατα, αν συνεχιστεί αυτή η πολιτική με αυτές τις νοοτροπίες, με το ίδιο πολιτικό προσωπικό, τους ίδιους πολιτικούς σχηματισμούς, η πορεία είναι αυτή που έχουμε ξαναπεί πριν 2 χρόνια, 3, ότι η χώρα μας θα καταντήσει μια τριτοκοσμική χώρα εντός ή εκτός Ευρωζώνης. Αυτό το έχω γραμμένο εδώ και 3 χρόνια. Εκεί πάμε. Και γι' αυτό για μας τους πολίτες μόνο ένα πράγμα θα μπορούσαμε να ελπίζουμε ή να κάνουμε, είναι να συμμετέχουμε σε πολιτικές διαργασίες, να δούμε την ομή πραγματικότητα κατάματα και να πάρουμε πρωτοβουλίες ανατροπής του κατεστημένου πολιτικού συστήματος και ανάδειξης νέων πολιτικών σχηματισμών. Εμείς με την κοινωνία αξιών αυτό προσπαθούμε να κάνουμε.
Διότι αυτό το πολιτικό τοπίο δεν θα υπάρξει μερικά χρόνια. Δηλαδή κανείς δεν πιστεύει ότι σε 2-3 χρόνια ό,τι και να γίνει στη χώρα μας, ότι θα έχουμε το συγκεκριμένο κατεστημένο πολιτικό σύστημα. Το ζήτημα όμως είναι αν αυτό που θα το αντικαταστήσει το καινούριο θα είναι καλύτερο ή χειρότερο. Ναι. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Και εκεί ως πολίτες πρέπει να σκεφτούμε και να δράσουμε. Ναι, φαίνεται όμως, κύριε καθηγητά, ότι δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει αυτό που λέτε, και αυτό φαίνεται από πολλά πράγματα. Από τη μία θα έλεγα τη μικρή, την περιορισμένη συμμετοχή του κόσμου στις διαδηλώσεις, στις συγκεντρώσεις. Να, χθες είχαμε, ας πούμε, απεργία. Σήμερα. Να φύγει ένα μήνυμα. Έτσι, όλα έχουν, πιστεύω, τους συμβολισμούς τους και όλα έχουν τις αξίες τους. Από τη μία, λοιπόν, μία ανοχή του κόσμου, μία απίστευτη, αν θέλετε, αδράνεια σε αυτά τα οποία συμβαίνουν, και από την άλλη, τα φασιστικά φαινόμενα εκφασισμού της κοινωνίας, που είναι όλο και πιο συχνά, που πολλές φορές μας κάνουν να ξεπερνάμε και θεοκρατικά κράτη, αν θέλετε, έτσι, ή τυραννικά κράτη καθεστώτα σε αυτά τα οποία συμβαίνουν εδώ. Κρούσματα, αν θέλετε, στη δημοσιογραφία που είδαμε, αυτά τα οποία βλέπουμε με τη βία, με το ρατσισμό, με τη Χρυσή Αυγή, όλα αυτά. Με αποτέλεσμα, χθες διάβαζα στον Observer ένα άρθρο κάποιου πολιτικού αναλυτή, ο οποίος μιλούσε για τη Βαϊμάρη του Αιγαίου. Ναι. Άρα το μέλλον δεν προδιαγράφεται καθόλου αισιόδοξο με όλα αυτά. Έτσι. Όταν η κοινωνία βρίσκεται στην κατάσταση που βρίσκεται, θα έχουμε τέτοια ακραία φαινόμενα. Όμως θέλω να πω για την... Με τρομάζει όμως, κύριε καθηγητά, ότι δεν έχει την ωριμότητα ο κόσμος αυτή την ώρα. Τουλάχιστον εγώ αυτό πιστεύω. Ωριμότητα, το λέω, μπορεί να είναι και λάθος ο όρος που χρησιμοποιώ. Να σκεφτεί ότι με το να δημιουργείς ακραίες καταστάσεις, να επικροτείς ακραίες καταστάσεις για να τιμωρήσεις ένα άθλιο πολιτικό σύστημα, ουδής το αρνείται αυτό. Ναι. Δεν κάνεις καλό σε κανέναν. Ναι, θα το δεις μπροστά σου αύριο. Σε αυτό, κύριε Διακήρυ, έχετε δίκαιο ως προς ένα ποσοστό, το οποίο ποσοστό είναι αυτό που εκφράζει την Αυγή, τη Χρυσή Αυγή, που είναι ένα μικρό ποσοστό των πολιτών. Οι υπόλοιποι πολίτες, αυτό που είπατε για τις διαδηλώσεις και τις απεργίες, οι υπόλοιποι πολίτες είναι αυτή τη στιγμή, τους έχουν φέρει σε μια κατάσταση εκβιασμού, εγκλωβισμού, φόβου και κατακαιρματισμού. Είναι εγκλωβισμένοι λοιπόν από τη μία μεριά μέσω της ψυχολογικής βίας που έχει να κάνει και με το φόβο, και από την άλλη μεριά αυτό που εκτιμώ είναι ότι οι πολίτες καταλαβαίνουν ότι το να γίνει μεγάλες διαδηλώσεις, να γίνουν όλα αυτά τα πράγματα, δεν αλλάζει. Δεν θα αλλάξει το πράγμα, μπορεί και να χειροτερέψει, διότι δεν υπάρχει εναλλακτική πολιτική πρόταση. Δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή εναλλακτικοί πολιτικοί σχηματισμοί για να μπορέσει να αλλάξει, όπως λέω, να ανατραπεί το πολιτικό κατεστημένο. Εντάξει, λοιπόν, μπορεί να μην το αλλάξεις, αλλά όμως δείχνεις, ας πούμε, τη δυσφορία σου και την αντίδρασή σου. Δηλαδή, γιατί η Μαδρίτη είναι στους δρόμους μήνες τώρα, γιατί η Λισαβόνα είναι μήνες τώρα στους δρόμους. Το μήνυμα που στέλνει κανείς με το να κάθεται στο σπίτι του, κύριε Μπουραντά, δεν είναι τρισχυρότερο? Δηλαδή, οι κυβερνώντες αυτή την ώρα, οι εκάστοτε κυβερνώντες, δεν το παίρνουν, δεν το ερμηνεύουν ως αποδοχή και επικρότηση έμεση των πολιτικών τους, όταν ο κόσμος δεν αντιδρά. Αυτό είναι μια λογική και είναι μια ευθύνη των πολιτών, αλλά από την άλλη μεριά οι πολίτες είναι τόσο απογοητευμένοι πλέον μέσα από αυτές τις πολιτικές που ασκήσανε, που βρίσκονται σε απόγνωση, βρίσκονται σε δίδυμα, είναι φοβισμένοι, τρέμουνε. Οπότε αυτό τους αναγκάζει να έχουν μια τέτοια συμπεριφορά. Έτσι μπορώ να το εξηγήσω, γιατί δόξα τω Θεώ οι Έλληνες μυαλό έχουμε. Και όπως και επίσης η Χρυσή Αυγή είναι μια έκφραση αγανάκτησης και θυμού. Ναι. Αυτό δεν συμβαίνει. Όμως το βασικό πρόβλημα, πιστεύω, για τους πολίτες είναι τι εναλλακτικές έχουν. Είναι εγκλωβισμένοι, έχουν περιορισμένες πολιτικές εναλλακτικές και εκτιμούν ότι ακόμα και αν στείλουν αυτά τα μηνύματα είναι...
Το κακό, κύριε Μπουραντά, είναι ότι μέχρι να γίνουν, και το είχαμε συζητήσει, νομίζω αυτό το είχαμε αναφέρει και σε προηγούμενη συζήτηση που κάναμε ραδιοφωνικά, ότι αν περιμένουμε να προκύψει τελικά το καινούριο, που νομοτελειακά ίσως προκύψει, αλλά δεν θα προκύψει από τη μια μέρα στην άλλη, μέχρι τότε δεν ξέρω τι θα έχει μείνει όρθιο. Ναι. Γιατί θέλει χρόνο, θέλει χρόνια. Το έχουμε συζητήσει μαζί, κυρία Διακίδη, αλλά πέρυσι και στην Καθημερινή, μάλλον πολύ πιο νωρίς από ένα χρόνο, περισσότερο από ένα χρόνο, συγγνώμη, και με άρθρο μου στην Καθημερινή αλλά και στην τηλεόραση του Sky είχα πει ότι μετά την οδύνη ανασυγκρότηση, την οδύνη θα την περάσουμε. Ναι. Ξέρετε, όταν δημιουργούνται κάποια προβλήματα δεν υπάρχουν εύκολες λύσεις. Δεν είναι καθόλου εύκολη λύση τώρα του προβλήματος. Θα πιάσουμε τον πάτο, δηλαδή, για να αρχίσουμε να διόμαστε. Θα πιάσουμε τον πάτο, το λέω 3 χρόνια, δεν έχουμε φτάσει ακόμα στον πάτο. Δεν ξέρω τι θα είναι ο πάτος. Εκείνο που ξέρω όμως είναι ότι θα αυξηθεί κι άλλο η ανεργία, θα αυξηθεί κι άλλο η φτώχεια, θα αυξηθεί κι άλλο η εγκληματικότητα, η μετανάστευση των Ελλήνων προς το εξωτερικό θα αυξηθεί και επίσης η μιζέρια και η θλίψη στη χώρα. Αυτό θα αυξηθεί και από αυτή τη στιγμή που εκτιμώ ότι αυτά θα αυξηθούν, σημαίνει ότι πάτος δεν τον έχουμε πιάσει. Δεν τον έχουμε πιάσει. Τώρα, αν θα μείνουμε, θα φύγουμε από το ευρώ κλπ. Αυτά δεν μπορεί να τα εκτιμήσει κανείς, γιατί υπάρχει μια τρομερή ασάφεια και αβεβαιότητα που δημιουργεί σύγκρουση των εθνικών συμφερόντων σε επίπεδο Ευρώπης, άρα και μεταξύ ζωνών παγκοσμίως, που δεν μπορεί κανείς να κάνει προβλέψεις. Δεν είναι κάτι, νομίζω ότι είναι πολύ έτσι αφελές να πιστεύει κανείς ότι εμείς μπορούμε, ότι παίζει ρόλο σε αυτό το θέμα, ότι εμείς μπορούμε να κλονίσουμε το ευρώ ή έτσι ή αλλιώς. Έτσι. Εγώ νομίζω, και τουλάχιστον δεν είμαι οικονομολόγος, δεν έχω τέτοιου είδους γνώσεις. Πιστεύω όμως ότι αυτά τα οποία συμβαίνουν γενικότερα στην Ευρωζώνη και οι ανισότητες στις οικονομίες της ίδιας της Ευρωζώνης και όλα αυτά τα προβλήματα, τα εν γενή τελικά που είχε το ευρώ, αυτά πραγματικά μπορεί να οδηγήσουν και όχι μόνο την Ελλάδα, αλλά και άλλες χώρες σε επιστροφή στα εθνικά τους νομίσματα. Δηλαδή θα φτάσει κάποια στιγμή στο αδιέξοδο αυτό το πράγμα. Απλά λέω ότι δεν μπορούμε να τα εκτιμήσουμε, γιατί η ασάφεια και η δυναμική των εθνικών συμφερόντων είναι τέτοια που δεν μπορεί κανείς να κάνει εκτιμήσεις. Διότι αυτή τη στιγμή η Ευρώπη έχει ένα τεράστιο έλλειμμα πολιτικό, δημοκρατίας και ηγεσίας, και βέβαια αυτό συνδέεται με το τεράστιο έλλειμμα ανταγωνιστικότητας. Το πρόβλημα της Ευρώπης δεν είναι τόσο δημοσιονομικό όσο ουσιαστικό, γιατί τα δημοσιονομικά προκύπτουν από την ανάπτυξη και την ανταγωνιστικότητα των οικονομιών. Όταν λοιπόν οι Ευρωπαίοι δεν είδανε αυτό το ζήτημα για χρόνια, τώρα τρέχουν και δεν σώνουν βέβαια, και δεν έχουμε κανένας πολιτικές ηγεσίες και πολιτικά συστήματα, δηλαδή η δύναμη των πολιτικών αντλείται από τα συμφέροντα, τα ΜΜΕ κλπ. Και όχι από την κοινωνία, και κατά συνέπεια βλέπουμε αυτές τις πολιτικές. Ναι. Αναφέρεστε στην ανταγωνιστικότητα της Ελλάδας ή γενικότερα της Ευρωζώνης, της Ευρώπης. Γιατί όμως εγώ βλέπω ότι στις 10 πρώτες θέσεις, ας πούμε, ανταγωνιστικότητας, σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία της Eurostat, στις 10 πρώτες οι 7 είναι Ευρώπη. Ναι, αλλά αυτό πρέπει να το δει κανείς συνολικά και να δει με τι κριτήρια κρίνουν την ανταγωνιστικότητα. Η ανταγωνιστικότητα δεν είναι αυτοί οι δείκτες που παίρνουν. Ανταγωνιστικότητα είναι πόσο οι χώρες έχουν ανταγωνιστική παραγωγή, ανταγωνιστικά προϊόντα, εξαγωγές κλπ. Αυτοί οι δείκτες είναι λίγο ποιοτικοί δείκτες, θα έλεγα. Εντάξει, οπότε είναι πολύ πιο εξειδικευμένο αυτό το ζήτημα. Όμως αυτό, ανεξάρτητα από όλο αυτό τι γίνεται στο ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο, εμείς εδώ στην Ελλάδα έχουμε πλούσιους πόρους, και δεν εννοώ μόνο ορυκτούς, εννοώ και φυσικούς. Έχουμε έναν λαό με σημαντικό μυαλό και ικανότητες, και αν είχαμε ένα άλλο πολιτικό σύστημα θα μπορούσαμε να ζούσαμε μέσα αυτό τη δύσκολη στους ταραγμένους καιρούς του παγκόσμιου καπιταλιστικού συστήματος εντελώς διαφορετικά. Και να σας πω μόνο, να καταλάβουν οι ακροατές μας, αν αυτό το κατεστημένο πολιτικό σύστημα είχε μπορέσει να κάνει μόνο ένα πράγμα, όχι δύο, να μειώσει τη φοροδιαφυγή, την εισφοροδιαφυγή, τη δασμοδιαφυγή και τη διαφθορά στο μισό, όχι στο 30%, στο μισό από ό,τι είναι σήμερα. Ξέρετε, είναι 12 τουλάχιστον με δισεκατομμύρια το χρόνο, με συντηρητικούς υπολογισμούς. Αν αυτό το πολλαπλασιάζατε με 15 χρόνια πίσω, ήταν 180 δις. Όταν μας βάλαν στο μηχανισμό, χρωστούσαμε 290, θα χρωστούσαμε μόνο 110, θα ήμασταν η πιο υγιής δημοσιονομικά χώρα
στον κόσμο. Μόνο αυτό αν κάνουν, δεν μιλώ για τις σπατάλες. Μόνο αυτό. Και δεν μπορεί να μην μπορούν να το κάνουν. Αν λοιπόν είχαμε στο μισό ποσοστό ή στο 30% από ό,τι είναι σήμερα αυτά τα μεγέθη της παραοικονομίας, δεν θα είχαμε κανένα πρόβλημα. Και δεν θα έλεγε κανείς ούτε για το κακό κράτος, ούτε για την έλλειψη ανταγωνιστικότητας, τίποτα δεν θα έλεγε. Ναι. Το ζήτημα είναι ότι αυτό το πολιτικό σύστημα που έφτιαξε αυτό το κράτος, το ανίκανο, τον αποτελεσματικό και σε μεγάλο βαθμό διεφθαρμένο για να υπηρετεί τα κομματικά του συμφέροντα και τις πελατειακές τους σχέσεις. Αν αυτό το κράτος έκανε μόνο αυτό που λέω, δεν θα ήμασταν σήμερα εδώ. Ναι. Δεν θα πλήρωνε ο κόσμος αυτά που πληρώνει. Έτσι. Πολλά αν όμως μπαίνουν στη συζήτηση, ναι, αυτό κύριε όμως, καθηγητά. Αυτό είναι που πρέπει να συνειδητοποιήσουν, πιστεύω, οι πολίτες και να πούν φτάνει πια. Πρέπει να αλλάξει αυτό το σύστημα. Ναι. Θα γίνουμε μια ευρωπαϊκή Κίνα. Και αυτή την πατρίδα νομίζω κανείς από εμάς δεν τη θέλει. Και δεν μας αξίζει. Κάτι τελευταίο έτσι που ξεφεύγει λίγο από την οικονομική, από τους οικονομικούς όρους με τους οποίους συνήθως συζητάμε τελευταία και έχει να κάνει, κύριε καθηγητά, με τη δημοκρατία αυτή καθ' αυτή. Ίσως να θεωρείται, δεν ξέρω, ίσως να θεωρείται πολυτέλεια σε αυτές τους καιρούς να συζητά κανείς για δημοκρατία. Όμως νομίζω ότι υπάρχει ένα σοβαρότατο ζήτημα και για την Ελλάδα και για την Ευρωζώνη αυτή την ώρα, έτσι όπως έχουν δομηθεί οι ευρωπαϊκοί θεσμοί. Και αυτό που, αν θέλετε, με θλίβει εμένα σε μια χώρα που έχει μείνει στην ιστορία ότι εδώ γεννήθηκε η δημοκρατία, να μην την ενδιαφέρει καθόλου αυτό το πράγμα και ο προβληματισμός να έρχεται απ' έξω. Δηλαδή να βλέπω να μιλούν για τη δημοκρατία στην Ελλάδα και στην Ευρωζώνη, στην ίδια τη Γερμανία, ας πούμε, ή άλλοι βέβαια, έτσι, ή απέναντι από την κυβέρνηση της Γερμανίας σήμερα, να μιλούν άνθρωποι οι οποίοι έχουν μελετήσει αυτήν εδώ τη χώρα. Διαβάζω, ας πούμε, κατά καιρούς και τον Μαζάουερ που είχε έρθει τις προάλλες εδώ στην Ελλάδα και έχει πει δηλαδή ότι από εδώ έπρεπε να ξεκινήσει η συζήτηση και ο προβληματισμός για μια άλλη Ευρώπη. Από την Ελλάδα, από το λίκνο της δημοκρατίας. Και εμείς αυτή την ώρα είμαστε κυριολεκτικά στον πάτο του βαρελιού και κανείς δεν ασχολείται με αυτά τα ζητήματα. Ανεχόμαστε τον εκφασισμό της κοινωνίας και αν μιλήσει σε κάποιον και του πεις βρε παιδιά, ο θεσμός της δημοκρατίας, σε κοιτάνε και σου λέει εδώ πεινάμε. Τώρα εσύ μας μιλάς για δημοκρατία. Ναι, αυτό όμως. Ναι. Η ευθύνη είναι στους πολίτες. Έτσι, μα για τους πολίτες. Για τους πολίτες μιλώ. Είναι και στις λεγόμενες, με εισαγωγικά ή χωρίς, ελίτ. Είτε πνευματικές, είτε πολιτικές, είτε επιχειρηματικές κλπ. Έτσι. Είτε του πολιτισμού. Αυτό που είχαμε στην Ελλάδα ήταν ένα τεράστιο περίσσευμα κομματισμού και ένα τεράστιο έλλειμμα δημοκρατίας τα τελευταία 30 χρόνια. Έτσι. Τα κόμματα ήταν αρχηγικά, οι αρχηγοί με την κλίκα τους κυριαρχούσαν μέσα στα κόμματα και αυτό διαμορφώθηκε μια κατεστημένη κουλτούρα, πολιτικός πολιτισμός που ευνούχησε, αλωτρίωσε όλες, θα έλεγα, και τους πνευματικούς ανθρώπους αλλά και τους πολίτες και έτσι σήμερα έχουν στερέψει οι ιδέες. Έτσι ακριβώς. Οι πηγές των ιδεών στέρεψαν και ο λόγος είναι αυτό το φαινόμενο που ζήσαμε τουλάχιστον μετά τη μεταπολίτευση. Αυτό το περίσσευμα κομματισμού και το έλλειμμα δημοκρατίας. Μάλιστα. Που ευθύνεται τελικά για τα σημερινά διέξοδα της χώρας. Ναι, γιατί παντού έτσι είναι. Αυτό που λέει η λαϊκή σοφία, το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι. Αυτό στο management. Το αναλύουμε, έχουμε κάνει έρευνες, ξέρουμε ακριβώς. Αυτά όλοι έχουμε ευθύνη. Αλλά η ευθύνη είναι αντίστοιχη πάντα της εξουσίας. Δεν έχει την ίδια ευθύνη για το πώς θα πάει το πανεπιστήμιο μία γραμματέας που δουλεύει στις υπηρεσίες με μένα που είμαι καθηγητής. Ναι, προφανώς. Έχει και εκείνη να κάνει καλά τη δουλειά της. Εγώ έχω πολύ μεγαλύτερο όμως, γιατί έχω μεγαλύτερη δύναμη να επηρεάσω τα πράγματα. Το ίδιο και στην κοινωνία. Μπορεί ο κάθε πολίτης να έχει μια ευθύνη για τις επιλογές, γιατί εφησύχασε, αλωτριώθηκε, δεν έβαλε το μυαλό του να σκέφτεται ανεξάρτητα και να έχει ανεξάρτητη πολιτική σκέψη. Όμως η τεράστια ευθύνη είναι πάντα στην κορυφή, γιατί εκείνοι έχουν την εξουσία και τη δύναμη να επηρεάζουν τα πράγματα και ταυτόχρονα μέσω της προπαγάνδας να ευνουχίζουν, να αλωτριώνουν τους πολίτες και να εκβιάζουν. Έτσι ακριβώς.
Μάλιστα. Κύριε καθηγητά, να σας ευχαριστήσω πολύ για το χρόνο σας. Εύχομαι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, κυρία Διακίδη, να είναι καλύτερα τα πράγματα για όλους μας. Το ευχόμαστε, αλλά δεν το πολύ πιστεύουμε. Έχω την εντύπωση, έτσι. Είναι όπως έλεγε ο Γκράμψη, απεσιόδοξο στο μυαλό και αισιόδοξο στην καρδιά. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Τουλάχιστον να έχουμε υγεία. Εύχομαι σε όλους τους ακροατές και σε εσάς υγεία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας μεσημέρι.